Υπάρχουν άνθρωποι ακόμη έξω που είναι εδώ. Να τους καλέσουμε δηλαδή. Να έρθουν. Όσοι φίλοι βρίσκονται έξω και έχουν έρθει για την παρουσίαση του βιβλίου και για την ωραία συζήτηση που θα κάνουμε, μπορούν να έρθουν μέσα. Έχουμε την υπομονή να σας περιμένουμε. Όλοι. Όλοι. Δεν πειράζει να μην μ' ακούσουν εσάς, θέλω να ακούσουν. Γι' αυτό περιμένω. Στο χάρη να ακούσουν. Είναι λεπτομέρεια. Ωραία. Είδατε ότι αλλού όλοι επιδιώκουν το πρώτο τραπέζι, ενώ σε τέτοιες περιπτώσεις το αποφεύγουν. Είναι ότι οι παρουσιάσεις βιβλίων δεν έχουν πρωτόκολλα πρώτον, αυτό δεν είναι για να φαίνεσαι. Και το καταλαβαίνουν όλοι οι άνθρωποι. Τα πράγματα είναι αγαπησιάρικα, όμορφα, φιλόξενα. Έτσι. Αντώνη μου, να βάλουμε κάποια νεράκια εδώ. Ωραία. Θα έρχονται συνεχώς φίλοι, οπότε καταλαβαίνω. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στο κέντρο της πόλης, στο Πολυσάλ. Αυτή τη στιγμή που ιδιαιτέρως χαιρόμαστε για την παρουσίαση και για τη συζήτηση που θα γίνει. Και αυτό πρέπει να το εξηγήσουμε. Καταρχάς γιατί πιστεύουμε ότι μέσα στο κλίμα των ημερών που είναι προεκλογικό, όπου τρέχουν χιλιάδες πλέον υποψήφοι και για τις αυτοδιοικητικές και για τις ευρωεκλογές, θα έπρεπε όλοι αυτοί που θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά, που θέλουν να κάνουν καλύτερη τη ζωή μας, που θέλουν να μας σώσουν, θα έπρεπε να βρίσκονται εδώ. Γιατί αυτό που κάνουμε εδώ είναι μια κεντρική προεκλογική ομιλία για τη βαριά μας βιομηχανία και για την αειφόρο και αέναη ανάπτυξη, γιατί αυτό είναι αυτό. Οπότε ψηφίζουμε όλοι Χάρη Καλπίδη. Όντως, το θέμα που καταπιανόμαστε τώρα και το βιβλίο που παρουσιάζουμε με πολύ μεγάλη χαρά είναι αυτό που έπρεπε να είναι στο κέντρο της ζωής και της πολιτικής αυτού του τόπου.
ευτυχώς βεβαίως που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν δουλέψει γι' αυτό με εξαιρετικό τρόπο, ερευνητικό, με επιστημονικό τρόπο και βάζουν τα πράγματα στη βάση τους. Θέλω καταρχάς ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τις εκδόσεις. Τις εκδόσεις Captain Book, γιατί για δεύτερη φορά σε αυτό το χώρο παρουσιάζουμε ένα βιβλίο στην προσπάθεια που κάνουμε τον τελευταίο χρόνο να προβάλλουμε τους δημιουργούς και τη δημιουργία σε έναν ιστορικό χώρο που είναι συνδυασμένος κυρίως με τον πολιτισμό, αλλά και με τα θέματα τα οποία θα μας απασχολήσουν σε λίγο στη συζήτηση. Και θέλω να ευχαριστήσω τις εκδόσεις, γιατί είμαι 30 χρόνια στον χώρο του βιβλίου, έχω και εγώ κάποια όνειρα και οράματα και μου αρέσει όταν κάποιοι φίλοι και συνάδελφοι έρχονται και καταπιάνονται με τέτοιου είδους εκδόσεις. Καταρχάς κλείνουν βιβλιογραφικά κενά που είχαμε μέχρι τώρα και ανοίγουν δρόμους στον χώρο των εκδόσεων και του βιβλίου. Έτσι αποφασίσαμε με τον Ιδιωτικό Οίκο να βρεθούμε αυτή τη σημαντική μέρα, τη σημαδιακή μέρα, και να κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Να παρουσιάσουμε το βιβλίο του κυρίου Χάρη Καλπίδη για τον γαστρονομικό τουρισμό και την πρόταση που συνοδεύει αυτό. Να ευχαριστήσω τα πρόσωπα τα οποία βρίσκονται μαζί με τον συγγραφέα σε αυτό το τραπέζι. Την κυρία Αφροδίτη Καλομάρη, σας ευχαριστούμε. Τον κύριο Άγγελο Βλάχο, σας ευχαριστούμε. Και τον κύριο Χάρη Κοκώση που έχει και ένα θεσμικό ρόλο και γι' αυτό τον άφησα τελευταίο. Επειδή σπάμε τα πρωτόκολλα, δεν ξεκινάμε από εκεί. Σας αφήσαμε τελευταίο. Εσείς κύριε Βλάχο, έχετε σχέση με τον Άγγελο Βλάχο? Φοβάμαι όμως όχι. Όχι. Φαίνεται λίγο. Ίσως είναι η οικειότητα που αποκτήσαμε τις αρκετές παρουσιάσεις που έχετε έρθει τον τελευταίο καιρό. Εδώ. Να σας ευχαριστήσουμε όλους, να θυμίσω ότι τα βιβλία υπάρχουν μπροστά στην είσοδο. Πραγματικά θέλω να ευχαριστήσω τον συγγραφέα, γιατί και σε εμάς εδώ, με τον τρόπο του, άνοιξε δρόμους, μας έλυσε κάποια απορίες και ερωτηματικά που είχαμε. Εγώ δεν έχω διαβάσει ακόμη το βιβλίο, που θέλω πάρα πολύ να το διαβάσω, και το βιβλίο και την πρόταση. Απλώς σας δίνουμε μια υπόσχεση ότι σε αυτό το χώρο θα ανοίξουμε τη συζήτηση γύρω από αυτά τα θέματα. Γιατί νομίζω ότι είναι κάτι που ενδιαφέρει και την ακαδημαϊκή κοινότητα και τις επιχειρήσεις και τους φορείς και ολόκληρη την κοινωνία. Μας βοήθησε λίγο και η κρίση σε αυτό βέβαια, αλλά να που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι χρόνια τώρα δουλεύουν για να βρούμε λύτρωση και λύσεις από τα προβλήματά μας και όχι μας ταλανίζει. Σας ευχαριστούμε όλους. Δίνω το λόγο στον Χάρη Καλπίδη. Ευχαριστώ τον κύριο Χατζιακόπου για τα καλά του λόγια. Να καλησπέρισω και εγώ με την σειρά μου και να ευχαριστήσω όλους τους συγγενείς, συναδέλφους και τους καλεσμένους που είναι μαζί μας. Και φυσικά να δώσω κατευθείαν το λόγο στους τρεις εκλεκτούς ομιλητές. Στην κυρία Αφροδίτη Καλομάρη, δημοσιογράφο με ειδίκευση στην γαστρονομία, με βαθιά γνώση του θέματος. Έχει αλωνίσει όλη την Ελλάδα, ανακαλύπτοντας γαστρονομικούς θησαυρούς εκεί που δεν υπάρχουν, που νομίζουμε δεν υπάρχουν, αλλά τελικά υπάρχουν. Παντού υπάρχουν. Παντού υπάρχουν τελικά. Τον Άγγελο τον Βλάχο, φίλο, πρώην συνάδελφο, ακαδημαϊκό, που περιμένουμε το βιβλίο του για την ιστορία του ελληνικού τουρισμού. Έχουμε πολλά πράγματα να μάθουμε και από εκεί. Και φυσικά τον κύριο Κοκώση, ο οποίος έχει φοιτεύσει στον τουρισμό σε πάρα πολλές θέσεις. Αυτή τη στιγμή είναι σύμβουλος στο Υπουργείο Τουρισμού. Και δίνω κατευθείαν το λόγο στην Αφροδίτη να ξεκινήσει. Το μικρόφωνο νομίζω... Νομίζω ότι ακούγομαι. Εντάξει. Αφού ευχαριστήσω, Χάρη, προσωπικά εσένα,
που μου δίνει τη δυνατότητα σήμερα να μιλήσουμε για ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο κανονικά θα πρέπει να αποτελεί τη βάση της ελληνικής οικονομίας και ειδικά σε μια τέτοια περίοδο προβληματική. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας τον τρόπο με τον οποίο γνωρίστηκα εγώ με τον Χάρη Καλπίδη, τον συγγραφέα του βιβλίου. Και νομίζω ότι είναι ιδιαίτερο αυτό. Τον Οκτώβριο λοιπόν που μας πέρασε, στο πλαίσιο του έτους γαστρονομίας, όπως ονομάστηκε το 2013, ήταν η Σαντορίνη. Στη Σαντορίνη λοιπόν έγινε ένα συνέδριο, στο οποίο αναφέρθηκαν όλα εκείνα τα καλά, τα κακά, τα κενά που ενδεχομένως υπάρχουν, για να μπορέσουμε να μετατρέψουμε όλο αυτό το πολύ καλό υλικό που έχουμε, το πρωτόλιο, σε κάτι δημιουργικό, σε κάτι που θα βοηθήσει την τοπική κοινωνία, όχι μόνο της Σαντορίνης, αλλά και γενικότερα, το μοντέλο δηλαδή. Σε κάποιο διάλειμμα που βγήκαμε έξω από τις εισηγήσεις, ξεκινήσαμε τις κουβέντες, τις πρώτες, με τον Χάρη. Από την αρχή που είπαμε τα πρώτα, συμφωνήσαμε σε πάρα πολλά πράγματα για το πώς πρέπει να γίνει η ανάπτυξη τόσο των φορέων, η πρόθεση των παραγωγών κτλ. Που μέσα από το πρώτο τέταρτο ήταν, ένα τέταρτο μάλλον ήταν αρκετό για να καταλάβει ο ένας τον άλλο ότι, κοίτα, εσύ ξεκινάς μια έρευνα, την οποία ο Χάρης είχε ξεκινήσει ήδη την έρευνα για το γαστρονομικό τουρισμό, από τη μία. Από την άλλη, η εμπειρία, αν θέλετε, η δικιά μου στα ταξίδια μου, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, ήταν καταλυτική για να δημιουργηθεί σε πρώτη φάση μια φιλία σε επίπεδο, ας το πούμε, σύμπτυξης απόψεων. Μετέπειτα όμως, επειδή ξέρετε η γαστρονομία έχει το εξής καλό, είναι ενωτική. Δηλαδή, μιλάς για το φαγητό και είναι σαν να μιλάς για κάποιο συγγενή σου. Δηλαδή λες αυτό, το κάνει έτσι η γιαγιά μου, κάπως έτσι. Ξεκινήσαμε λοιπόν λέγοντας τη δική μου την τοποθέτηση ότι τα πάντα ξεκινούν και καταλήγουν γύρω από ένα τραπέζι. Σκεφτείτε το λίγο. Γεννιόμαστε, γίνεται τραπέζι. Κάνουμε αραβώνα, τραπέζι. Γιορτή, Κυριακή, αργία, χαρά, λύπη. Όλα συνδέονται με ένα τραπέζι, με ένα φαγητό. Πάνω λοιπόν σε αυτό και ξεκινώντας την κουβέντα, καταλήξαμε στο να μπορέσει ο Χάρης να καταγράψει όλο αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα, έχοντας όχι μόνο τις δικές μας, εδώ τις ελλαδίτικες, ας το πούμε, δραστηριότητες και φεστιβάλ που συμβαίνουν στην Ελλάδα σε όλες τις περιοχές, ή τουλάχιστον στις περισσότερες, αλλά κυρίως να εντοπίσει και τις παθογένειες που ενδεχομένως υπάρχουν. Υπάρχουν πολλές, δυστυχώς. Έχουμε καθυστερήσει λοιπόν χαρακτηριστικά στο κομμάτι του γαστρονομικού τουρισμού, ενώ κανονικά θα έπρεπε να είναι το νούμερο 1. Δεν είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση, έχουμε αργήσει, παρά τα αυτά όμως ξεκινάμε να κάνουμε διάφορα πραγματάκια. Μέσα στο βιβλίο του Χάρη θα δείτε όλα εκείνα τα μοντέλα προώθησης γαστρονομικού τουρισμού που υπάρχουν ανά τον κόσμο, και στην Αμερική και στην Ιταλία, τη γείτονα, η οποία κάνει σπουδαία βήματα. Θα σας πω μια λεπτομέρεια, η οποία δεν είναι γραμμένη στο βιβλίο, διότι την πληροφορηθήκαμε εμείς οι δημοσιογράφοι τουλάχιστον πριν από περίπου 20 μέρες. Η Ιταλία ετοιμάζει μια Disneyland φαγητού. Θα βρίσκεται σε μια επαρχιακή πόλη, βιομηχανική, η οποία δεν έχει καθόλου ανάπτυξη, είναι υποβαθμισμένη έξω από την Πολόνια. Πρόκειται για ένα θεματικό πάρκο 250 στρεμμάτων, το οποίο θα περιλαμβάνει εστιατόρια, θερμοκήπια, μπακάλικα, μανάβικα, τα πάντα. Και εκτιμάται ότι θα ανοίξει τις πύλες του για το κοινό το 2015. Στις εκτιμήσεις λέγεται ότι τον πρώτο χρόνο λειτουργίας του θα το επισκεφθούν τουλάχιστον 6 εκατομμύρια τουρίστες. Προφανώς αναλογίζεστε ότι εμείς χαιρόμαστε και κουνάμε τις σημαίες λέγοντας ότι για φέτος περιμένουμε 18 εκατομμύρια τουρίστες. Στην περιοχή λοιπόν τη συγκεκριμένη, σε μία περιοχή, σε ένα πάρκο 250 στρεμμάτων, 6 εκατομμύρια. Μπορούμε να το σκεφτούμε λίγο την έκταση αυτού του πράγματος. Γιατί λοιπόν η Ελλαδίτσα μας,
η οποία μπορεί να είναι μικρή σε έκταση, αλλά είναι τεράστια σε επίπεδο γαστρονομίας και αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας, να μην έχουμε αυτή τη δυνατότητα να πλησιάσουμε επισκέπτες και όχι τουρίστες, επισκέπτες με αυτή τη φοβερή δυναμική. Κάπου λοιπόν εκεί έρχεται το βιβλίο του Χάρη να πει ότι εδώ είναι οι κατευθύνσεις, εδώ είναι τα κενά, εδώ πρέπει να κάνουμε κινήσεις ρουά-ματ και πώς όλο αυτό που έχουμε όλοι στο μυαλό μας ότι μπορούμε να το κάνουμε και πράξη όμως, να μην το λέμε μόνο στα λόγια, να το κάνουμε και όπως πρέπει, μεθοδικά και χωρίς και πολλά, χωρίς πολλές λοβιτούρες, δεν χρειάζονται. Η παράδοση από μόνη της είναι αρκετή για να καλύψει κάθε κενό και ερωτηματικό στο πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε. Θέλω λοιπόν να συμπληρώσω σε αυτό το σημείο ότι λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι γαστρονομίας ότι έχουμε πολλά ελληνικά προϊόντα. Ναι, έχουμε. Μπορεί να βρούμε διαφοροποίηση ακόμη και από χωριό σε χωριό, το οποίο μπορεί να απέχει 5 χιλιόμετρα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καταγεγραμμένη